Σε αυτό το βίντεο θα καλύψουμε ολόκληρη τη διαδικασία δημιουργίας και υποβολής αίτησης για την απόκτηση της ακαδημαϊκής ταυτότητας ενός προπτυχιακού φοιτητή. Για να ξεκινήσει η διαδικασία, επιλέγουμε το μπλε κουμπί «Εγγραφή είσοδος». Ανάλογα με το είδος φοιτησης, επιλέγουμε το κατάλληλο κουμπί. Στην προκειμένη περίπτωση, επιλέγουμε το κουμπί «Προπτυχιακός φοιτητής». Οι προπτυχιακοί φοιτητές συνδέονται στην εφαρμογή με το όνομα χρήστη και τον κωδικό πρόσβασης που έχουν λάβει από το τμήμα τους για την είσοδό τους σε ηλεκτρονικές υπηρεσίες, επιλέγοντας πρώτα από τη λίστα τον αντίστοιχο οικείο φορέα στον οποίο ανήκουν. Αφού πρώτα διαβάσουμε προσεκτικά και αποδεχτούμε τους όρους και τις προϋποθέσεις συμμετοχής στην ηλεκτρονική υπηρεσία απόκτησης ακαδημαϊκής ταυτότητας, είναι απαραίτητο στην περίπτωση που είμαστε ήδη κάτοχοι τίτλου σπουδών του ίδιου κύκλου φοιτησης να επιλέξουμε το κουτάκι «Είμαι ήδη πτυχιούχος από άλλο τμήμα πανεπιστημίου» ή ΤΕΙ, ενώ αντίστοιχα αν η συγκεκριμένη επιλογή δεν ισχύει στη δική μας περίπτωση, το αφήνουμε κενό. Ύστερα, για να προχωρήσουμε την αίτησή μας, πατάμε το κουμπί «Συνέχεια εγγραφής». Τα στοιχεία τα οποία εμφανίζονται στην επόμενη σελίδα έχουν σταλεί αυτόματα από τον κατάλογο χρηστών του Ιδρύματός μας. Αν κάποιο από αυτά τα στοιχεία δεν είναι ακριβές, πατάμε ακύρωση και επικοινωνούμε άμεσα με το Γραφείο Αρρωγής Χρηστών της Ακαδημαϊκής Ταυτότητας ή με το κέντρο δικτύων του φορέα μας ώστε να γίνουν οι απαραίτητες διορθώσεις. Διαφορετικά, πατάμε το κουμπί Συνέχεια. Στην παρούσα σελίδα είναι σημαντικό να δηλώσουμε τα στοιχεία επικοινωνίας μας ώστε να μπορούμε να ενημερωνόμαστε άμεσα σχετικά με την πορεία της έκδοσης της ακαδημαϊκής μας ταυτότητας. Τα στοιχεία τα οποία πρέπει να δηλώσουμε είναι η ηλεκτρονική διεύθυνσή μας, ο αριθμός του κινητού μας τηλεφώνου, καθώς και ο αριθμός μητρώου κοινωνικής ασφάλισής μας. Η ηλεκτρονική διεύθυνση που θα δηλώσουμε πρέπει να είναι έγκυρη, καθώς σε αυτή θα μας σταλεί επιβεβαιωτικό email για την πιστοποίηση του λογαριασμού μας. Στην περίπτωση που δεν διαθέτουμε αριθμό μητρώου κοινωνικής ασφάλισης, επιλέγουμε το αντίστοιχο κουτάκι. Πατάμε το κουμπί Αποθήκευση για να αποθηκευτούν τα στοιχεία μας και να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα. Στην κεντρική σελίδα του λογαριασμού μας βλέπουμε ενημερωτικό μήνυμα το οποίο μας αναφέρει ότι δεν έχει γίνει ακόμη πιστοποίηση της ηλεκτρονικής διεύθυνσής μας. Για την πιστοποίησή της μπορούμε να βρούμε οδηγίες στο μπλε σύνδεσμο. Για να αλλάξουμε τα στοιχεία επικοινωνίας μας, μπορούμε να επιλέξουμε την καρτέλα Στοιχεία φοιτητή και στη συνέχεια την υποκατηγορία Στοιχεία λογαριασμού επικοινωνίας. Για να πραγματοποιήσουμε την πιστοποίηση της ηλεκτρονικής μας διεύθυνσης, θα πρέπει απλά να πατήσουμε τον ηλεκτρονικό σύνδεσμο που θα περιέχει το email που θα λάβουμε σε αυτήν. Πατώντας το σύνδεσμο, ολοκληρώνουμε τη διαδικασία επιβεβαίωσης της ηλεκτρονικής μας διεύθυνσης και θα ανακατευθυνθούμε αυτόματα μέσα στο λογαριασμό μας για να συνεχίσουμε. Για να δημιουργήσουμε την αίτησή μας, πατάμε στο κουμπί εδώ ή διαφορετικά επιλέγουμε την καρτέλα «Οι αιτήσεις μου» και πατάμε το κουμπί «Δημιουργία επεξεργασία αίτησης». Κατόπιν ξεκινάει η διαδικασία υποβολής της αίτησης με την καταχώρηση των ατομικών και ακαδημαϊκών μας στοιχείων. Στο πρώτο βήμα της αίτησής μας πρέπει να συμπληρώσουμε το όνομά μας με ελληνικούς και λατινικούς κεφαλαίους χαρακτήρες. Αν είμαστε αλλοδαποί φοιτητές, μπορούμε να επιλέξουμε το κουτάκι ονοματεπώνυμο μόνο με λατινικούς χαρακτήρες. Στη συνέχεια, με κεφαλαίους χαρακτήρες, δηλώνουμε τα στοιχεία διεύθυνσης της μόνιμης κατοικίας μας, την περιφερειακή ενότητα και τον καλλικρατικό δήμο. Τέλος, στα ειδικά στοιχεία φοιτητή επιλέγουμε τον μήνα και το έτος πρώτης εγγραφής, καθώς και τον αριθμό του τρέχοντος εξαμήνου. Στην περίπτωση που είμαστε φοιτητές Εράσμους, πατάμε το κουτάκι «Φοιτητής Εράσμους». Διαφορετικά, το αφήνουμε κενό. Ύστερα, για να συνεχίσουμε, επιλέγουμε το κουμπί «Αποθήκευση και συνέχεια». Στο δεύτερο βήμα της αίτησής μας, πρέπει να επιλέξουμε μια πρόσφατη, ευκρινή και έγχρωμη φωτογραφία μας. Πατώντας το κουμπί «Επιλέξτε φωτογραφία», μπορούμε να μεταφορτώσουμε από τον υπολογιστή μας μια φωτογραφία της επιλογής μας και να την επεξεργαστούμε. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε είναι η μορφή και το μέγεθος του αρχείου που θα μεταφορτώσουμε, καθώς τα επιτρεπόμενα αρχεία που μπορούν να μεταφορτωθούν στην αίτησή μας είναι τα αρχεία μορφής JPG, JPEG, PNG με μέγιστο μέγεθος 1 MB. Για να προχωρήσουμε στην αίτησή μας, πατάμε το κουμπί «Αποθήκευση και συνέχεια».
Στο τρίτο βήμα της αίτησής μας, μπορούμε να επιλέξουμε τις εφαρμογές που μας ενδιαφέρουν και θέλουμε να προσθεθούν στην ακαδημαϊκή μας ταυτότητα. Ύστερα, για να προχωρήσουμε στην αίτησή μας, πατάμε το κουμπί Αποθήκευση και συνέχεια. Στο τέταρτο βήμα της αίτησής μας, πρέπει να επιλέξουμε το σημείο διανομής από το οποίο θέλουμε να παραλάβουμε την ακαδημαϊκή μας ταυτότητα. Για να βρούμε πιο εύκολα σημείο διανομής το οποίο μας εξυπηρετεί, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα φίλτρα τα οποία δίνονται. Τα σημεία διανομής με το πράσινο ημερολόγιο δίνουν τη δυνατότητα στον δικαιούχο να παραλάβει την ακαδημαϊκή του ταυτότητα μέσω ραντεβού, λαμβάνοντας μήνυμα στο κινητό του σε δεύτερη φάση για να επιλέξει ώρα και μέρα που τον εξυπηρετεί. Στη συνέχεια, πατάμε πάνω στο σημείο διανομής που επιθυμούμε και αποθήκευση και συνέχεια για να προχωρήσουμε. Στο τελευταίο βήμα της αίτησής μας, μπορούμε να δούμε συγκεντρωμένα όλα τα στοιχεία που έχουμε δηλώσει στην αίτησή μας. Για να υποβάλουμε την αίτησή μας, επιλέγουμε το κουτάκι και πατάμε το κουμπί Οριστική υποβολή αίτησης. Στο παράθυρο που μας ανοίγει, επιβεβαιώνουμε την υποβολή μας πατώντας το κουμπί Υποβολή. Παρατηρούμε ότι η αίτησή μας έχει υποβληθεί επιτυχώς.